Ρε εσύ, είχα κάποια στιγμή μια εταιρεία, δεν είδα τι υπέγραψα και δεν μπορούσα να πουλήσω τα ποσοστά μου όπου ήθελα. Μου είπε ο δικηγόρος και ο λογιστής ότι υπήρχε μια ρήτρα, λέει, που μπορούσα να πουλήσω τα ποσοστά μου μόνο στον συνέτερο. Τι είναι αυτές οι ρήτρες, ρε Αργύρη, τι πράγματα είναι αυτά? Οι ρήτρες αυτές προβλέπονται για την προστασία έναντι τρίτων από τις εταιρείες. Δηλαδή, για να θωρακίσει την εύρυθμη λειτουργία της εταιρείας, δεν μπορεί, αν δεν προβλέπεται ρητά στο καταστατικό, ο κάθε εταίρος να πουλάει όλο του το μερίδιο ή μέρος του μεριδίου και να μπαίνει εταίρος ή μέτοχος αναλόγως τη μορφή της εταιρείας, κάποιος ο οποίος δεν είναι αποδεκτός από όλα τα μέλη. Τώρα, στην περίπτωση που είναι δύο μέλη, εντάξει, δεν είναι αποδεκτό από το έτερο μέλος. Στην περίπτωση που έχουμε 3-4 μέλη, ας φανταστούμε το ότι έχουν ισόποσα μερίδια του 25%. Αν κάποιος θέλει να πουλήσει είτε ολόκληρο του 25% είτε μέρος αυτού του 25%, θα πρέπει να έχει τη σύμφωνη γνώμη των υπόλοιπων μελών. Γιατί δεν μπορείς να βάζεις τον άλλον στη διαδικασία να δουλεύει με ανθρώπους τους οποίους δεν ξέρει αν θα μπορεί να συνεργαστεί. Και αν δεν θέλει ο άλλος να του το πουλήσω, είσαι υποχρεωμένος να τηρήσεις αυτά τα οποία έχει συμφωνήσει στο καταστατικό. άρα τι, μένω μέσα με το ζόρι? Δεν υπάρχει με το ζόρι. Δεν θέλω, ρε, θέλω να φύγω. Όταν σε καλέσανε να αποδεχθείς αυτήν την συνεργασία, δεν στο προκάλεσε κανένας με το ζόρι. Από μόνος. Δεν τα διάβασα, ρε εσύ Αργύρη. Δεν υπάρχει τη διάβαση. Ο νόμος είναι νόμος. Άγνοια νόμου δεν το επιτρέπει. Ούτε μπορείς να το επικαλεστείς αυτό στο δικαστήριο να πεις: Α, εγώ κύριε δικαστά, δεν ήξερα τι υπέγραψε ή δεν ήξερα ότι αυτός ο νόμος προβλέπει αυτό. Δεν μπορείς. Είναι θεμελιώδης δικαίωμα. Άγνοια νόμου απαγορεύεται να δηλώσει το δικαστήριο, δεν γίνεται αποδεκτό. Οπότε ή προσπαθείς να βρεις μια συμβιβαστική λύση, να βρείτε ένα νέο πρόσωπο, ένα νέο μέτοχο, ο οποίος θα είναι κοινής αποδοχής, έτσι ώστε και αυτός που θέλει να αποχωρήσει από την εταιρεία να αποχωρήσει, αλλά και αυτός ο οποίος θα εισέλθει στην εταιρεία να μπορεί με τον έναν ή όσοι μέτοχοι είναι να συνεργαστεί και να συνεχίσουν την λειτουργία της εταιρείας.